Αυτές είναι αγαπημένες μου φίλες. Και αυτό το αγαπημένο μου μυστικό ημερολόγιο. Ανοίγει μόνο με τη φωνή μου. Πάρτι! Καλώς ήρθες. Μόνο εγώ το ανοίγω και με το ειδικό φως μόνο εγώ βλέπω τα μυστικά μου. Ηλεκτρονικό ημερολόγιο μυστικός κωδικός από τη σειρά Geltec. Τεχνολογία μόνο για κορίτσια. Γεια, είμαι η Pixel Chix. Μπες στο site μου. Επέλεξε κανάλι στην Pixel Chix TV και μάθε να φτιάχνεις τη δική σου ταινία με μόδα, ζωάκια και ταξίδια. Όλα στο pixelchix.gr. Έρχονται με full ταχύτητα. Fast and Funny Looney Tunes. Μια συλλεκτική έκδοση με συναρπαστικές περιπέτειες, ξεκαρδιστικές ιστορίες και όλα τα μυστικά των αγαπημένων σου ηρώων. Fast and Funny Looney Tunes. Σε κάθε τεύχος θα βρεις κομμάτια και οδηγίες συναρμολόγησης των θρυλικών οχημάτων των Wiley, Bugs Bunny, Daz και Daffy. Το πρώτο τεύχος με το Wiley το Coyote μόνο 2,90. Τώρα στο περίπτερό σας από την Τεαγκοστίνη. Παιδιά, έτοιμοι για μια δύσκολη τζαμπολέξη? Παίρνουμε την αγγλική λέξη sun. Και... τη γη. Στονκ. Και έχουμε... τζάμπο σαν τη γη. Τζάμπο! Όλοι μιλάνε στη γλώσσα μας. Είμαστε τα μπουρμπουλίνια, η παρέα του βυθού. Θα μας βρει στο Μευγαλίτο, μόνο εκεί και όχι αλλού. Αστερίας και Ξηφίας, Φαλανίτσα Στροπολή, 12 όλα μαζί. Τα μπουρμπουλίνια όλα στο Μευγαλίτο ψάξε. Το παραμύθι ζήτησε, την πολιτεία φτιάξε. Μπουρμπουλίνια μόνο στα Μευγαλίτο, για να παίζουμε καλά και να τρώμε καλύτερα. Είμαι ο Κάπτερ Μήλο. Με έχουν κάνει θρύλο γιατί είμαι νόστιμος και δυνατός. Για τα μυτάκια αρχηγός. Μαγικά παραμύθια Disney. Μια συλλογή με τα αγαπημένα μας παραμύθια. Ζητήστε τώρα στο περίπτερό σας και το τρίτο παραμύθι, η Πεντάμορφη και το Τέρας. Επανακυκλοφορούν και τα δύο πρώτα παραμύθια, Χιονάτι και Νέμο, από την Τεαγκοστίνη. Αύρα Herbal. Αρμονία με νερό και βότανα. Είσαστε έτοιμοι, παιδιά? Παίρνουμε ακτίνες και γραφεία. Και έχουμε τζάμπο ακτινογραφία. Τζάμπο! Όλοι μιλάνε στη γλώσσα μας. Έρχονται με full ταχύτητα. Fast and Funny Looney Tunes. Μια συλλεκτική έκδοση με συναρπαστικές περιπέτειες, ξεκαρδιστικές ιστορίες και όλα τα μυστικά των αγαπημένων σου ηρώων. Fast and Funny Looney Tunes. Σε κάθε τεύχος θα βρεις κομμάτια και οδηγίες συναρμολόγησης των θρυλικών οχημάτων των Wiley, Bugs Bunny, Daz και Daffy. Το πρώτο τεύχος με το Wiley το Coyote μόνο 2,90. Τώρα στο περίπτερό σας από την Τεαγκοστίνη. Είμαστε τα μπουρμπουλίνια, η παρέα του βυθού. Θα μας βρει στο Μευγαλίτο, μόνο εκεί και όχι αλλού. Αστερίας και Ξηφίας, Φαλανίτσα Στροπολή, 12 όλα μαζί. Τα μπουρμπουλίνια όλα στο Μευγαλίτο ψάξε. Το παραμύθι ζήτησε, την πολιτεία φτιάξε. Μπουρμπουλίνια μόνο στα Μευγαλίτο, για να παίζουμε καλά και να τρώμε καλύτερα. Ναι, αρχίζει το σχολείο. Πρώτη ώρα καλλιτεχνικά. Θα ζωγραφίσω τον καλύτερό μου φίλο. Δεν του μοιάζει και πολύ. Ποιες και δες τις πιο δροσερές ιστορίες μέσα από τα νέα, απίθανα, χρωματιστά μπουκάλια. Abra Bloom. Φυσικό μεταλλικό νερό. Abra Bloom. Το παίρνεις για παιχνίδι. Τα πατάς και σου φωνάζουν μουσιαμπέλι, μουσιαμπέλι. Τα αγκαλιάζεις, ήχους βγάζουν μουσιαμπέλι, μουσιαμπέλι. Μουσιαμπέλις είναι σπάνια, έρχονται με φρουτομάνια. Μάζεψε και στείλε 10 αλουμινόφυλλα. Παίξε ξανά και γέμισε μουσιαμπέλις. Φρουτομάνια μεγάλη, γιατί θέλεις μουσιαμπέλις. Γεια, είμαι η Pixel Chix. Έλα στο εμπορικό μου κέντρο να διαλέξουμε ρούχα, να μου φτιάξεις τα μαλλιά και να φροντίσουμε τα ζωάκια μας. Στο pixelchix.gr. Ο λαμπερός κόσμος του Barbie Club σε περιμένει. Μουσική, βίντεο, παιχνίδια και πολλά δώρα. Για μένα και όλες τις φίλες μου. Εσύ πήρες το Barbie Pass. Ποιο? Το διαβατήριο στο Barbie Club. Τι περιμένεις? Πάρε το Barbie Pass και λέει και εσύ στο club. Έλα και εσύ.